Άσκηση 18 σχολικού, σελίδα 71. Η άσκηση λέει ότι ένα αυτοκίνητο και μία μοτοσυκλέτα βρίσκονται στο ίδιο σημείο ενός ευθύγραμμου δρόμου εδώ. Το αυτοκίνητο ξεκινάει από την ηρεμία και επιταχύνεται με επιτάχυνση α1 1,6 μέτρα ανά σεκόντ τετράγωνο. 4 δευτερόλεπτα αργότερα, και αυτό παίζει σημαντική σημασία στην άσκηση, από τότε που ξεκίνησε το αυτοκίνητο, ξεκινάει μια μοτοσυκλέτα, η οποία κινείται και αυτή ομόρροπα, αλλά κινείται με επιτάχυνση μεγαλύτερη, 2,5 μέτρα ανά σεκόντ τετράγωνο. Επειδή η επιτάχυνση της μοτοσυκλέτας είναι μεγαλύτερη, προφανώς, παρόλο που ξεκίνησε 4 δευτερόλεπτα αργότερα, κάποτε η μοτοσυκλέτα θα φτάσει το αυτοκίνητο. Εδώ. Θέλω να βρούμε, λέει η άσκηση, μετά από πόσο χρόνο κίνησης του φορτηγού θα γίνει η συνάντηση, να βρούμε τις ταχύτητες των δύο κινητών και να κατασκευάσουμε τα διαγράμματα ΔΕ και ΕΣ για το φορτηγό. Εμείς όμως θα φτιάξουμε σε κοινά διαγράμματα, σε κοινό διάγραμμα, και το διάγραμμα της ταχύτητας με το χρόνο και του διαστήματος με το χρόνο, και για το αυτοκίνητο και για τη μοτοσυκλέτα. Λοιπόν, έχουμε ένα κινητό το οποίο κάνει επιταχυνόμενη κίνηση. Γράφω πρώτα τις εξισώσεις για το αυτοκίνητο. Το ΔΣ, που είναι κοινό και για τα δύο κινητά, είναι 1 δεύτερο του α επί ΔΤ1 τετράγωνο. Ο αντίστοιχος τύπος για τη μοτοσυκλέτα θα είναι το ίδιο ΔΣ, γιατί διατρέχουν το ίδιο διάστημα, 1 δεύτερο α επί ΔΤ2 τετράγωνο. Φυσικά δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι η διάρκεια κίνησης του αυτοκίνητου, η ΔΤ1, είναι μεγαλύτερη από τη διάρκεια κίνησης του αυτοκίνητου της μοτοσυκλέτας κατά 4 σεκόντ. Δηλαδή ΔΤ1 ίσον με ΔΤ2 συν 4 σεκόντ. Φυσικά οι αντίστοιχες εξισώσεις ταχύτητας θα είναι V1 ίσον με α1 επί ΔΤ1 και V2 ίσον με α2 επί ΔΤ2. Εδώ έχουμε να κάνουμε με ένα σύστημα 5 εξισώσεων με 5 αγνώστους. Η άγνωστή μας είναι το ΔΣ, το ΔΤ1, το ΔΤ2, το V1 και το V2. Ένα σύστημα 5 εξισώσεων με 5 αγνώστους λύνεται. Δεν υπάρχει όμως εξίσωση με έναν άγνωστο πουθενά. Γι' αυτό πρέπει να προχωρήσουμε σε μέθοδο αντικατάστασης. Μία απλή μέθοδος αντικατάστασης είναι να πούμε εδώ πέρα ότι τα πρώτα μέλη είναι ίσα, και τα δεύτερα, έτσι ώστε να εξαφανιστεί ο άγνωστος ΔΣ, οπότε θα βγει 1 δεύτερο α1 επί ΔΤ1 τετράγωνο ίσον με 1 δεύτερο του α2 επί ΔΤ2 τετράγωνο. Εδώ τα 1 δεύτερο με τα 1 δεύτερο απλοποιούνται και έχουμε βγάλει μια εξίσωση εδώ με δύο αγνώστους, το ΔΤ1 και ΔΤ2, που προφανώς θα το συνδυάσουμε μετά με αυτό εδώ και θα επιλυθεί η άσκηση. Εδώ, αν είμαστε λίγο παρατηρητικοί, θα δούμε ότι βάζοντας νούμερα βγαίνει 1,6 επί ΔΤ1 τετράγωνο ίσον με 2,5 επί ΔΤ2 τετράγωνο. Τώρα, αν είμαστε λίγο προσεκτικοί, θα δούμε ότι το 1,6 και το 2,5, αν πολλαπλασιαστούν και τα δύο
πολλαπλασιάσουμε και τα δύο μέλη της εξίσωσης με 10, θα βγαίνουν 16 δ1 τετράγωνο ίσον με 25 δ2 τετράγωνο. Εδώ όμως παρατηρούμε ότι όλοι οι αριθμοί είναι τέλεια τετράγωνα και έτσι δεν χάνουμε την ευκαιρία παρά να βγάλουμε μια τετραγωνική ρίζα. 4 δ1 ίσον με 5 δ2. Τώρα μπορούμε να πάμε σε αυτήν εδώ την εξίσωση και να βάλουμε ή καλύτερα να λύσουμε αυτήν εδώ την εξίσωση ως προς δ2. δ2 ίσον δ1 μείον 4 και να πάμε να αντικαταστήσουμε το δ2 στην πάνω εξίσωση. Οπότε θα προκύψει 4 δ1 ίσον με 5 παρένθεση δ1 μείον 4. Εάν εδώ κάνουμε επιμεριστική ιδιότητα, θα βγει ότι 4 δ1 είναι ίσο με 5 δ1 μείον 20. Αλλιώς το δ1 είναι 20 σεκόντ. Αφού ξέρουμε το δ1 μπορούμε να επιστρέψουμε στην κάτω εξίσωση και να βρούμε το δ2. Το δ2 θα είναι 20 4, άρα 16 σεκόντ. Τώρα που ξέρουμε τα δ1 και δ2 μπορούμε να πάμε εδώ και να βρούμε τις ταχύτητες. Η ταχύτητα θα είναι 1,6 επί 20, άρα η πρώτη ταχύτητα θα είναι 32 μέτρα ανά σεκόντ, ενώ η δεύτερη ταχύτητα θα είναι ίση με 2,5 επί 20 επί 16 2,5 επί 16 μας κάνει 40 μέτρα ανά σεκόντ και έτσι βρέθηκαν και οι δύο ταχύτητες. Φυσικά θα πρέπει να βρούμε και το διάστημα. Το διάστημα, για να το βρούμε, μπορούμε να πάμε σε μια οποιασδήποτε από τις δύο αρχικές εξισώσεις, αφού είναι κοινό το διάστημα. Ας πάμε λοιπόν στην πρώτη. Θα πάμε στην εξίσωση ΔΣ ίσον 1 δεύτερο του α1 επί δ1 τετράγωνο. Άρα 1 δεύτερο του α1 που είναι 1,6 επί δ1 τετράγωνο που είναι 400, το οποίο φυσικά μας κάνει 320 μέτρα. Και ας φτιάξουμε και τα διαγράμματα διαστήματος και ταχύτητας χρόνου. Ας ξεκινήσουμε το διάγραμμα ταχύτητας χρόνου. Η ταχύτητα σε μέτρα ανά σεκόντ και ο χρόνος σε σεκόντ. Εάν εκλάβουμε ως χρονική στιγμή 0 τη στιγμή κατά την οποία ξεκινάει το αυτοκίνητο,
τότε η γραφική παράσταση, επειδή είναι ευθύγραμμη ομαλά επιταχυνόμενη, θα είναι έτσι. Και τη στιγμή 20 σεκόντ θα έχει αποκτήσει το φορτηγό, το αυτοκίνητο, θα έχει αποκτήσει ταχύτητα 32 μέτρα ανά σεκόντ. Εάν κάνουμε όμως τη γραφική παράσταση τις μοτοσυκλέτες, θα πρέπει να λάβουμε υπόψη πρώτον ότι τα 4 πρώτα δευτερόλεπτα η μοτοσυκλέτα παρέμεινε ακίνητη. Δηλαδή μέχρι τη χρονική στιγμή 4 σεκόντ παραμένει ακίνητη. Και μετά η μοτοσυκλέτα κάνει ευθύγραμμη ομαλά επιταχυνόμενη κίνηση, και τη στιγμή 20 σεκόντ η ταχύτητά της έχει γίνει μεγαλύτερη από αυτή του αυτοκίνητου, δηλαδή έχει γίνει 40. Αυτό είναι το κινητό 2, η μοτοσυκλέτα, και αυτό εδώ είναι το κινητό 1, το αυτοκίνητο. Ας κάνουμε τώρα τη γραφική παράσταση των διαστημάτων. Διάστημα σε μέτρα και χρόνος σε σεκόντ. Εντελώς παρόμοια, το αυτοκίνητο κάνει επιταχυνόμενη κίνηση, άρα η γραφική παράσταση είναι μια καμπύλη, που φτάνει τα 320 μέτρα σε χρόνο 20 σεκόντ. Αυτό είναι το κινητό νούμερο 1. Και το νούμερο 2 κινητό το αυτοκίνητο θα κάνει επίσης ευθύγραμμη ομαλά επιταχυνόμενη χωρίς αρχική ταχύτητα, απλά θα παραμένει ακίνητο μέχρι τα 4 δευτερόλεπτα και μετά θα κάνει μια καμπύλη. Η γραφική παράσταση είναι μια καμπύλη, μέχρι που και το δεύτερο κινητό θα διατρέξει στα 20 δευτερόλεπτα, τη στιγμή 20 δευτερόλεπτα 320 μέτρα. Και έτσι τελείωσε η άσκηση.